Σήμερα θα ψαρέψω με ντός του μίνι με γόνο τζιγκ και πάω να δοκιμάσω και ένα παλιό χάπκα που έχω. Και με στοιχείο και με πάκι. Θα δούμε. Ο καιρός είναι έτσι και έτσι. Έχει αρκετό αέρα. Φυσάει βέβαια πίσω μου και λίγο στο πλάι. Μέσα βαθιά έχει κύμα και ενδεχομένως να σηκώσει και άλλο αέρα όσο ανεβαίνει ο ήλιος. Έχω το Μότζο με P06 και 23 παράμαλο. Τρώω λίγο τελευταίες μπουκές και λίγο τσάι και θα ξεκινήσω. Μεγάλο είναι αυτό ρε, τι είναι? Λαβράκι. Πολύ φεύγιο. Κάλιτσο μελάνδρο. Μελανούρι είναι, το οποίο έχει χιαστεί από το πλάι. Δείτε παιδιά, λαβράκι χτυπάει το μελανούρι. Απίστευτο. Απίστευτο, ένα λαβράκι κοντά στα 2 κιλά χτυπάει το μελανούρι. Είναι κάτω από τα πόδια μου. Πω. Κοίτα να δεις μια φάση. Χάθηκε να πιάσω το μελανούρι, το λαβράκι. Κοίτα το ρε μα... Να σε πάρει...
Μπορεί να είναι αυτό που είδα πριν. Μικρό είναι. Αυτό είναι κοντά στο κιλό. Δεν είναι αυτό που είδα να κυνηγάει το μελανούρι. Είδα ένα άλλο να ακολουθάει το τεχνητό μου. Αυτό είναι κοντά στο κιλό. Εντός του μίνι. Ωραίο ψαράκι. Ακολούθησε, ήταν εδώ στα ριχά. Εδώ. Σε αυτήν εκεί την πέτρα κοντά ήτανε. Από κάτω, εδώ τη στρογγυλή αυτή που φαίνεται να ξέχει από το νερό. Και έκανε μια κίνηση έτσι στο πλάι. Πάνω που έλεγα ότι ο αέρας μου παίρνει το τεχνητό και το πηγαίνει στα ριχά. Και δεν μπορώ να ψαρέψω ακριβώς εκεί που θέλω. Κι όμως αυτά τα ψάρια παραμονεύουν εκεί στα ριχά. Και το άλλο που ακολούθησε το μελανούρι που είχα πιάσει, έχω την εντύπωση ότι και αυτό από τα ριχά ακολούθησε. Αυτό εδώ θα το αφήσουμε, είναι μικρό. Άμα ήταν διπλάσιο θα το κρατούσα. Έφυγε. Κυνηγάνε πάντως από ό,τι φαίνεται τα λαβράκια. Φίλε, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Κάποιο ψάρι φαίνεται και χτυπημένο. Τι είναι? Τι είναι αυτό? Σε μια μικρή σπηλιά. Κάθισα λίγο να ξαποστάσω. Σήμερα με έχει ένα μελανούρι, κράτησα μόνο. Σήμερα με έχει ζορίσει λίγο ο καιρός. Είχα καιρό να πάω και για ψάρεμα. Δεν ήταν το καταλληλότερο το σημερινό. Έχει κινητικότητα όμως στη θάλασσα. Και αυτό το τεράστιο το ψάρι τι ήταν? Ποιος ξέρει.
Θα αποστάσω λίγο. Φάμε κάτι. Θα συνεχίσουμε. Ελπίζω να βρω κάτι ακόμα, έστω και μελανούρια. Άλλα 2-3 μελανουράκια άμα πιάσω, είμαι μια χαρά. Τώρα με τον ντός του μήνυ που ψαρεύω κατά κύριο λόγο, δεν περιμένω σε αυτά τα νερά να χτυπήσουν σαργί. Θα πρέπει να βάλω γόνο. Θα βάλω κάποια στιγμή. Και αν, γιατί χρησιμοποίησα στην αρχή αρκετές φορές γόνο, δεν πήρα κάποιο χτύπημα όσο πατωτάκι να πήγα. Θα δούμε. Έχει πλάκα, γιατί όσο καθόμουνα στη σπηλιά εκεί πέρα, ο καιρός γύρισε. Φύσαγε έτσι, τώρα φυσάει απ' την άλλη. Είναι ο βοριάς που έρχεται πίσω μου και σπάει, και πότε έρχεται από τα αριστερά, πότε από τα δεξιά. Τώρα είμαι κάπου στο κέντρο. Δεν ξέρω αν φαίνονται καθαρά τα κύματα. Δεν ξέρουν πού να πάνε τα κύματα. Βαθιά μέσα τα βλέπω ότι έρχονται από τα δεξιά μου. Αλλά εδώ σε αυτό το σημείο τα νερά είναι περίπου στάσιμα. Έχουν μία κίνηση από τα δεξιά μου, αλλά παρόλα αυτά, άμα κοιτάξω στα αριστερά, τα νερά φαίνονται ψιλοστάσιμα. Είμαι σε ένα σημείο που σπάει ο αέρας, ίσως επειδή έχω πίσω μου ένα πολύ ψηλό βουνό και έτσι κατεβαίνει από αριστερά και από δεξιά από το βουνό ο αέρας και τον φέρνει κυκλικά. Έτσι με αφήνει να κάνω μεγάλες βολές σε αυτό εδώ το σημείο. Πήρα κάτι, μελανούρι μάλλον. Ναι. Πω, δείτε από κάτω τα μελανούρια. Άρα εδώ πέρα βρήκα σημείο με μελανούρια. Θα το θανατώσω γρήγορα και θα ρίξω να βγάλω και κανένα ακόμα. Ελπίζω να ακολουθήσουν και τα επόμενα. Να το. Εδώ κοντά είναι. Δεν είναι βαθιά μέσα. Μου θυμίζει το σκηνικό στους φούρνους. Είχαμε περπατήσει πάρα πολύ και βρήκαμε ένα ακροτήρι, μια μύτη, όπου στην ουσία συναντιόντουσαν τα ρεύματα. Είχε πάρα πολύ αέρα και στο σημείο αυτό συναντιόντουσαν τα ρεύματα και δημιουργούσαν μια ηρεμία σχετικά μέσα στη θάλασσα. Και εκεί
γινότανε πανδαιμόνιο από μελανούρια. Λοιπόν, καθαρίζοντας το μελανούρι, δείτε τι βρήκα μέσα. Ένα αφερινάκι, σαρδελάκι, 2 3 κομμάτι. Αυτό τώρα δεν μοιάζει όπως είναι και με τις ανακλάσεις που έχει, δεν μοιάζει με Dostum LRF και Mini θα μπορούσα να πω, αλλά το μέγεθος είναι πιο πολύ για Dostum LRF. Δεν μοιάζει. Πώς να μην γίνεται χαμός. Εκεί που άφησα τα ψάρια, κάτι, ένα το μελανούρι το βούτυξε, το πήγε κάτω από το βράχο και το καμιά σμέρνα. Πολύ πιθανό. Χάθηκε. Κάτω από εδώ, από τις πέτρες τούτες. Θα σρίξουμε και το κεφάλι. Οπα. Τι είναι αυτό ρε? Τι είναι αυτό ρε? Όχι όχι δεν μπορούσα να πάω εκεί μπροστά. Όχι ρε φίλε. Έτριβε πόση ώρα πάνω στο βράχο. Τι ήταν αυτό ρε φίλε? Τι ήταν αυτό? Μανάλι θα ήταν. Να σε πάρει. Να σε πάρει. Ρε φίλε. Ρε φίλε. Ρε φίλε. Να τη Σμέρνα. Ψάχνει πως να πάει στα μελανούρια. Εξαφανίστηκε στα βαθιά. Μεγάλη ήταν. Τελικά. Ήτανε μαζεμένη κάτω από την πέτρα και δεν φαινόταν. Νόμιζα ότι είναι πιο μικρή. Ωρε Παναγία μου. Τώρα αυτό εδώ απέναντι θα πρέπει να το περάσω. Ενδεχομένως και λίγο κολυμπητό. Πρέπει να είναι βαθιά τα νερά εκεί. Θα δούμε.
Αλλά δεν θα σταματήσω. Μια άλλη φορά είχα έρθει και ανέβηκα από εδώ. Ώρα να ρίξουμε μια βουτιά να δροσιστούμε. Οπα! Ανέβηκα. Ωραία με το κύμα. Μεγάλο μελανούρι.
Και εδώ κόβεται και θα πρέπει να κάνουμε μπάνιο. Εκεί ανάποδα δεν μπορώ να πάω, σαν το Spider-Man. Άρα βουτιά. Άλλο ένα μελανούρι, ξαγκιστρώθηκε κιόλας.